Για να απαλλαγείτε από τους πιο συνηθισμένους εχθρούς του κήπου, όπως για παράδειγμα οι αφίδες στις τριανταφυλλιές, υπάρχει μια φυσική και αποτελεσματική λύση. Σε ένα μπουκάλι ψεκασμού αναμίξτε μισό λευκό ξύδι και μισό νερό. Ψεκάστε γενναιόδωρα το μείγμα πάνω στα φυτά που έχουν προσβληθεί. Μετά από 1 με 2 ώρες το αποτέλεσμα είναι ήδη ορατό. Αποτέλεσμα: απαλλαγήκατε από τα παράσιτα του κήπου σας, φτιάχνοντας σπιτικό εντομοκτόνο χωρίς να χρησιμοποιήσετε χημικά προϊόντα του εμπορίου. Απλό, πρακτικό και αποτελεσματικό. Επιπλέον, εξοικονομείτε χρήματα. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι το εντομοκτόνο σας είναι φυσικό και μη τοξικό. Ιδανικό για όσους έχουν κατοικίδια ή μικρά παιδιά. Χρήσιμες συμβουλές. Μην το χρησιμοποιείτε σε νεαρά φυτά, ευαίσθητα είδη ή φυτά με άνθη σε εξέλιξη. Αποφύγετε τη χρήση σε ημέρα με έντονο ήλιο.